Ποιο είναι το πιο τρομακτικό πράγμα που έχεις δει στη μέση της νύχτας? Βρισκόμουν στο φορτηγό με τον πατέρα μου, ο οποίος ήταν οδηγός φορτηγού. Ήταν διακοπές των Χριστουγέννων και κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια της νύχτας, ενώ οδηγούσαμε, φώναξε «Όχ, όχι, όχ, όχι», ξανά και ξανά. Καθόμουν στο κρεβάτι του καμπίνου του φορτηγού, παίζοντας το PlayStation στη μικρή τηλεόραση, οπότε ήμουν αρκετά ανήσυχος. Δεν είχαμε χτυπήσει κάτι. Ο πατέρας μου λέει να βάλω τα παπούτσια μου και να βοηθήσουμε και μου λέει να καλέσω το 100. Οπότε ο πατέρας μου σταματάει και βλέπω πίσω από το φορτηγό μας ένα αυτοκίνητο που κινούταν με υπερβολική ταχύτητα να είχε αναποδογυρίσει πολλές φορές κάτω από έναν απότομο ανάχωμα. Οπότε πήγαμε να δούμε αν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι ενώ περιμέναμε το ΕΚΑΒ. Ολόκληρη μια οικογένεια 4 ατόμων, με 2 παιδιά στο πίσω μέρος χωρίς ζώνες ασφαλείας και παιδικά καθίσματα. Ήταν γρήγοροι στο να φτάσουν και αν και δεν μπορώ να είμαι βέβαιος, ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι όλη η οικογένεια είχε πεθάνει.